Γεια σας, γεια σας! Μιας που κρυώνει λιγάκι ο καιρός, σήμερα θα φτιάξουμε νέα συνταγή, θα φτιάξουμε σούπα από μοσχάρι, βραστό. Εύκολη και αυτή η συνταγή, πάμε να σας τη δείξω. Μια κατσαρόλα, θα βάλουμε νερό ζεστό, περίπου 2 λίτρα. Θα το βάλουμε στη φωτιά, θα το ανάψουμε. Λοιπόν, εδώ έχω ένα κομμάτι, μία φέτα μοσχάρι, την οποία την έχω καθαρίσει από νεύρα, εντάξει. Λοιπόν, και θα κόψουμε μερίδες. Εννοείται ότι το έχω πλύνει, το έχω καθαρίσει και θα το βάλουμε να βράσει. Λοιπόν, εδώ είναι που το έχω βάλει στην κατσαρόλα. Έτσι. Το κρέας μας και έβρασε για 40-50 λεπτά. Είναι ανάλογα το κρέας, θα πρέπει να δείτε να τσιμπιέται. Δηλαδή να το τσιμπάς με ένα πυρουνάκι και να τσιμπιέται. Λοιπόν, εδώ έχω 3 πατάτες κομμένες. Θα τις ρίξουμε μέσα. Πλυμμένες, καθαρισμένες. Δύο καρότα. Κοιτάξτε το φαγητό πως παίρνει αμέσως χρώμα. Σέλινο. Τρία-τέσσερα κρεμμύδια. Και ντοματίνια. Εάν δεν έχετε, βάζετε μία ντομάτα κομμένη λίγο πιο σε μικρότερα κομμάτια. Θα ρίξουμε αλάτι. Ποτέ δεν σας λέω την ποσότητα του αλατιού, γιατί αυτό είναι στη δική σας την κρίση, ανάλογα πώς το τρώτε. Ούτε πιπέρι, πιπέρι όμως θα βάλουμε. Και για χρώμα θα προσθέσουμε και λίγο κουρκουμά. Ρίξουμε λίγο ελαιόλαδο, όχι πολύ. Και τώρα θα τα αφήσουμε να σιγοβράσουν μέχρι να γίνουν τα λαχανικά μας και το κρέας μας. Το κρέας μας είναι ήδη έτοιμο, το έχουμε βγάλει, το έχουμε σουρώσει και τώρα στη σούπα μας θα ρίξουμε λίγο είτε ρύζι, είτε σουσαμάκι, είτε κρυθαράκι, ό,τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, άρχισε να βράζει, το ρίχνουμε, περιμένουμε να βράσει και σερβίρουμε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!